Κοίτα. Λοιπόν, ήταν όλο πέτρα. Εδώ που σκάψαμε που λες, βρήκαμε και φλωριά, κόκαλα πολλά. Κάτω-κάτω που βάλαμε το νερό, πίσω από την Παναγία, πολλά κόκαλα χάμα. Ναι. Εδώ κάτω στην πλατεία που έκανα επέκταση, βρίσκαμε φλωριά από τα... Από τους μήπως το είχαν στο φυλάκιο εδώ πέρα από αποστολές του Δεσπότη και τέτοια που καήκανε. Εγώ θυμάμαι παλιά, εδώ από κάτω στον Αγιο Δημήτρη είχε πολλά κόκαλα από πίσω. Σου λέω. Εκεί από πίσω είχε πάρα. Εκεί στο Μελισσομάντρη της Εκκλησίας. Ναι, εκεί ήταν πάντα πολλά κόκαλα. Εμείς πηγαίναμε σαν παιδιά και παίζαμε και τη νύχτα λέγαμε ποιος σκοτάει να πάει εκεί πέρα που έχει τα. Δεν βρίσκαμε στέρεο με τίποτα για να βάλουμε τις κολόνες εκεί. Τελικά βάλαμε σκάρα, αλλά και πάλι η πλατεία δεν είναι, πώς να σου πω, σε στέρεο μέρος, ας πούμε, εκεί. 4 μέτρα κάτω βάθος και δεν βρίσκαμε στέρεο για να πέσουν και βάλαμε σκάρα. Έτσι είναι. Αλλά καμιά φορά... Ξέρεις τι γίνεται. Άμα δεις το χάλο από εκεί μέσα,